θέατρο της πόλης να πάμε και να σας το δείξω. Εντάξει, και ας εννοηθούμε, θα το θυμάστε ότι να έχουμε ραντεβού μετά. Δύο λάθια, δύο κοτόπουλων, 4 σκηνών, 4 κοτόπουλων. Δεν μπορείς. Αν μου βγάλει φωτογραφίες και να τις βάλει. Θα μας πεις το δίκαιο τρώει αυτό και τρώει παστίκα με την μία ώρα, τρώει λίγη με την μία ώρα και εδώ, είναι το δίκαιο ρε βέβαια. Μάμα, έφερα αυτό με γιαούρτι. Είναι σίγουρο το χαρτί, είναι το σκύλο. Θα παίρνει με τα χαρτιά να σκουλήσει και θα κάνει το λόγο. Εντάξει, θα κάνω το βοηθήσω στο στυλό μου. Non κατεβάστε τα ζήτια και πάμε. Σαν τι Χριστό. Τι Χριστό. Στη Μαρία που θα κατεβείς, Δεν είναι έτσι δεν πώς θα βγούμε τα σκαλιά. Γεμάτον πέστρο. Δικαιούνται να μας αρέσει. Ποταμία γεμάτα. Είχαμε σαν στην οποία μένει το guest star κάθε χρόνο που γίνεται το κινηματογραφικό φεστιβάλ. Εντάξει, αν πάμε και τώρα ένα το τραπέζι του Αγένσε που γράφει τα ονόματα των διασύμων που επισκεφτούνται την πόλη. Είναι όλα τα παχιά βασιλείς που Εδώ James Bond. Εδώ James Bond που είναι. Craig. Август потерял. Το θέατρο του Κάρλο Ιβάνη. Μπροστά του δεν θα σταματήσει το λεωφορείο που την απέναντι μέσα. Οπότε εμείς δεν θα πάμε να σπαδούμε. Έτσι πολλά δεν είναι που θέλετε. Είμαι σε περίπου γύρι. Εντάξει. Δάμε με φτύρι 25.
Πάνω Ελλάδα. Ναι. Μια ονομασία, δεν μπήκαμε μέσα με το χώρο. Α, ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, βλέπετε έχει πολλά μαγαζούθια με τα σουβενίρ, με τα μπισκοτούθια που πουλούζει και τις πορσελάνες του κάνουν διότι κάνουν για να τα πες το κάνουν βάει και καλή πορσελάνη. Δηλαδή έχουν την περιοχή της εξαιρετικής ποιότητας καολίνη, του κάνουν κεραμικά, εντάξει.